Θείας πίστεως διδασκαλία κατεκόσμησας την Εκκλησίαν θύρωτης των Αποστόλων γενόμενος και καταστήρας τα θύρα διδάγματα μαρτυρικός των αγώνα ετέλεσας κόσμα έντοξε Χριστόν τον αιώνι και τεβέ δωρήσαστε ημί το μέγα Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Να είμαστε πάλι μαζί μετά από ένα χρόνο περίπου. Ακούγονται αυτά. Μας παίρνει και η τηλεόραση τώρα. Παράθυρο. Είμαστε λίγο κουρασμένοι από το ταξίδι και εντάξει, σιγά σιγά συνηθίζουμε, εγκληματιζόμαστε και θα βρούμε το ρυθμό μας εντός ολίγου. Σκέφτηκα σήμερα πρώτη μέρα, θα γίνουν και άλλες ομιλίες βέβαια και στην ενορία, να θίξουμε ένα θέμα που αφορά όλους μας βέβαια, το θέμα μοναχισμός και κόσμος. Τι είναι ο μοναχισμός, πώς ξεκίνησε, αν μας αφορά και εμάς, γιατί και εγώ αμόναχος μοναχός είμαι, αφού ζω στον κόσμο, καταβιώ στον κόσμο, είμαι άγαμος κληρικός εν τον κόσμο κατ' ουσίαν, παρά μοναχός.
ποιος ο ρόλος των μοναστηριών? Αν ωφελούμεθα να πηγαίνουμε στα μοναστήρια, οι επισκέψεις μας των ανδρών στο Άγιον Όρος, όλα αυτά βέβαια θα καταλήξουν και σε συζήτηση. Θα δείξουμε το θέμα τώρα στην αρχή και θα περιμένω μετά με χαρά τις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, το θέμα, ξαναλέω, είναι μοναχισμός και κόσμος. Τόσο σαν τόπος, όσο και κυρίως σαν τρόπος. Ο Παπαμανθαίος στην Ιερά Μονή του Καρακάλου ήταν ένας Άγιος Ιερομόναχος. Και μία μέρα τον έφερε ο Θεός σε κατάσταση έκστασης και είδε ένα όραμα. Τι είδε ο Παπαμανθαίος, τι είδε? Βλέπει έναν άγγελο να στέκεται έξω από το κημητήριο της Μονής, να παίρνει οστά και κοιμημένων μοναχών και να τα πετάει έξω και να γεμίζει τις άδειες θέσεις των οστών των μοναχών με οστά από λαϊκούς, από κοσμικούς χριστιανούς, από χριστιανούς που ζούσαν στον κόσμο. Και σκέφτηκε τότε, αλίμονό μου, τόσα χρόνια στο μοναστήρι και πιθανόν τελικά να ζω σαν κοσμικός και να μην αξιωθώ της Βασιλείας του Θεού. Βέβαια ο Χριστός μας δεν έκανε λόγο για μοναστήρια, είπε όμως το εξής: μακάρι είναι αυτοί που ευνούχησαν τον εαυτό τους για τη Βασιλεία των Ουρανών. Ο μοναχός είναι εκείνος που ερωτεύεται τον Θεό. Και μη μας φαίνεται παράξενο που στις ακολουθίες του Αγίου Όρους βλέπουμε συνέχεια τους μοναχούς να προσεύχονται, δηλαδή όλη την ημέρα από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός συχνάζουν στο καθολικό, μαζεύονται στο καθολικό που είναι η καρδιά, το κέντρο του μοναστηριού, ο κεντρικός ναός δηλαδή της Μονής, και υμνούν, δοξολογούν το Θεό και προσεύχονται σε Αυτόν. Ακούς δηλαδή μέσα στη νύχτα, λέει ο άλλος, τι ψιθυρίζει, τι ψιθυρίζει, μα τι είναι αυτό το ψιθυριστό, μπορεί κάποιος να σκανδαλιστεί κιόλας. Ναι. Όταν ο άνθρωπος είναι ερωτευμένος με τον Θεό, θέλει συνέχεια να του μιλάει. Πώς θα λένε οι ερωτευμένοι μεταξύ τους? Έτσι ακριβώς. Και όταν ο άνθρωπος ερωτεύεται τον Θεό, θέλει συνέχεια να του μιλάει. Και δεν θέλει κανείς να διακόπτει αυτή του την επικοινωνία. Έτσι λοιπόν, εμποτισμένα τα μοναστήρια, τα ορθόδοξα αλλά και βέβαια του Αγίου Όρους ιδιαίτερα, επειδή ζούμε και στην Ελλάδα με αυτό το πνεύμα της αδιαλείπτου προσευχής, μας γεμίζουν χάρη Θεού και μας δροσίζουν. Υπάρχουν μερικοί χριστιανοί που λένε ότι η αδιάλειπτη προσευχή είναι μόνο για τα μοναστήρια. Και αυτό είναι πλάνη. Διότι ο Χριστός μας, όταν δια του στόματος του Αποστόλου Παύλου λέει αδιαλείπτως προσεύχεστε, ο Παύλος το είπε αυτό, ο Απόστολος Παύλος, αδιαλείπτως προσεύχεστε, εν παντί ευχαριστείτε. Όταν μίλησε με αυτόν τον τρόπο, δεν υπήρχαν μοναστήρια. Το 50, 60, 70 μετά Χριστόν δεν υπήρχαν μοναστήρια. Μιλούσε σε αγάμους και εγγάμους λαϊκούς ή κληρικούς χριστιανούς των πόλεων και των χωρίων. Σε αυτούς αναφερόταν. Αδιαλείπτως προσεύχεστε, εν παντί ευχαριστείτε. Πάντα λοιπόν να προσεύχεστε. Δεν έδωσε εντολή ειδικά και μόνο στους μοναχούς. Γιατί ο μοναχισμός σαν οργανωμένη μορφή κοινοβίου
εμφανίζεται στην ιστορία της Εκκλησίας από τον 4ο αιώνα και μετά. Τον 1ο αιώνα που μιλάει ο Απόστολος Παύλος και μας λέει αδιαλείπτως προσεύχεστε, το λέει σε εμάς που ζούμε στις πόλεις και στα χωριά. Είτε είμαστε κληρικοί, είτε είμαστε λαϊκοί, είτε είμαστε άγαμοι, είτε είμαστε έγαμοι. Γι' αυτό λοιπόν το πνεύμα αυτό της προσευχής, είτε με τα χείλη, είτε με τον νου, είτε με την καρδιά αργότερα, κυρίως το πνεύμα αυτό για επίκληση του ονόματος του Χριστού με τη μορφή της μονολόγιστης ευχής Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, αυτές οι 5 λέξεις, πρέπει να διαποτίζει όλη μας την ύπαρξη. Είτε είμαστε λαϊκοί, είτε είμαστε κληρικοί, μοναχοί ή μη, έγαμοι ή άγαμοι. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Το πνεύμα της προσευχής. Γιατί η οποία το πνεύμα αυτό δεν αφορά μόνο στα μοναστήρια. Απλώς, αν θέλετε, οι ευκαιρίες στα μοναστήρια που προσφέρονται για να καλλιεργηθεί αυτός ο τύπος της προσευχής είναι πιο πολλές. Διότι είναι η ακολουθία, μέχρι να πάει στην ακολουθία ο μοναχός λέει Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, απολαμβάνει την ακολουθία, έτσι, άλλος που την έχει μέσα στην καρδιά την ευχή, αδιαλείπτως Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με λέει η καρδιά του, προσεύχεται και την ώρα της ακολουθίας, άλλος που δεν την έχει, αφοσιώνεται στην ακολουθία, τελειώνει η ακολουθία, μέχρι να ξανάρθει η άλλη ακολουθία, ό,τι δουλειά κάνει, ό,τι διακόνημα κάνει, λέει ταυτόχρονα Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Υπάρχει αυτή η ανακύκλωση. Νοερά προσευχή, ακολουθία, διακόνημα, νοερά προσευχή, ακολουθία, διακόνημα, και αυτό επαναλαμβάνεται τόσους αιώνες στο Άγιον Όρος μέρα νύχτα. Ξαναλέμε ότι τα πρώτα οργανωμένα κοινόβια, σαν και αυτά του Αγίου Όρους, το Βατοπέδης, η Μονόπετρα, η Γρηγορίου, η Καρακάλου, τα μοναστήρια που ξέρετε του Αγίου Όρους, με τη μορφή αυτή εμφανίζονται από τον 4ο αιώνα και μετά. Στην αρχή έχουμε ανθρώπους λαϊκούς οι οποίοι θέλουν να ζήσουν τον μονήρη βίο και απομακρύνονται από τις πόλεις και τα χωριά και κατοικούν στην έρημο. Έξοχο παράδειγμα αυτής της τάξεως βιωτής ήταν ο Μέγας Αντώνιος, ο οποίος αν και ήταν αγράμματος ήξερε από στήθους την Αγία Γραφή, αλλά ήταν τόσο δυνατό το παράδειγμά του, ήταν τόσο φωτισμένος ο νους του, ώστε μεταξύ χιλιάδων μοναχών ξεχώριζε ο Μέγας Αντώνιος. Μάλιστα κάποτε επήγαν αρκετοί μοναχοί για να ζητήσουν τη γνώμη του σε ορισμένα πνευματικά θέματα που άπτοντο της Αγίας Γραφής. Ήξεραν λοιπόν ότι ο Άγιος Αντώνιος ήξερε από στήθους την Αγία Γραφή, τον επισκέφτηκαν, και μεταξύ αυτών που ρωτούσαν ήταν και ένας μοναχός που δεν ρώταγε καθόλου. Απαντούσε στον πατέρα Παρθένιο, στον πατέρα Κάκιο, στον πατέρα Ιουστίνο. Ναι. Ο πατήρ Γεωργίος δεν ρώταγε τίποτα. Στην τύχη λέμε το όνομα. Το πάτερ Γεώργιε, δεν θα με ρωτήσεις κάτι? Όχι γέροντα, δεν θα σε ρωτήσω. Αρκεί μόνο το βλέπεινσε, πάτερ. Και μόνο που σε βλέπω μου φτάνει και μου λύνει όλες μου τις απορίες. Είναι δηλαδή η χάρη του Θεού η οποία εκχέεται πλούσια προς τα έξω. Και η χάρη του Θεού άμα ποτίσει και δροσίσει έναν άνθρωπο, έτσι αυθόρμητα χύνεται προς τα έξω η χάρη του Θεού, και όσοι τον πλησιάζουν χαίρονται και αυτοί και θέλουν να είναι συνέχεια μαζί του. Βέβαια, και αυτό έτσι συμβαίνει πιο τακτικά στις τάξεις των μοναχών, οι οποίοι έχουν εμποτιστεί έτσι από αυτό το πνεύμα της προσευχής. Όσοι από εμάς είχαμε πάει στον πατέρα Παΐσιο, έτσι, στο γέροντα Εφραίμ στην Αριζόνα, σε άλλους έτσι μεγάλους έτσι, πατέρες, ζώντας και κεκοιμημένους, στο γέροντα Ιωσήφ, το Σπηλιώτη και ησυχαστή, λέει, και μόνο που ήσουν ύπνο του μοσχοβόλαγε. Δηλαδή, είχε αγαπήσει τόσο πολύ το Θεό, ώστε η Θεία Χάρις είχε διαποτίσει και το μεδούλι των οστέων του και έβγαινε από τους πόρους του σώματός του με τη μορφή αρώματος. Ναι, τόσο πολύ. Γιατί οι άνθρωποι αγάπησαν το Θεό. Και αγάπησαν το Θεό όχι με εκπτώσεις όπως δυστυχώς τον αγαπάμε εμείς, που κοιτάμε να κόβουμε το ένα, να κόβουμε το άλλο, να κόβουμε το παράλληλο, και έτσι έχουμε καταντήσει ιδεολόγοι χριστιανοί των πολλών εκπτώσεων. Αντί να είμαστε έτσι
σωστοί ορθόδοξοι χριστιανοί. Αντί να είμαστε εκκλησιαστικοί άνθρωποι και να μας έχει ποτίσει εντελώς το εκκλησιαστικό φρόνημα, έχουμε καταντήσει άνθρωποι θρησκευάμενοι, μίζεροι δηλαδή. Μακριά από το να είσαι θρησκευάμενος, θεούσος δηλαδή, όπως λέμε στη γλώσσα του ο Κοσμάκης, έχει πει πολύ σωστά πράγματα. Ο θεούσος και η θεούσα είναι μια κατάρα στην πνευματική ζωή. Και βέβαια η διαφορά του εκκλησιαστικού τρόπου ύπαρξης, τον οποίο πλούσια μας διδάσκει ο μοναχισμός κυρίως, έτσι, και από τον θρησκευτικό τρόπο ύπαρξης, είναι η εξής. Ο θρησκευάμενος πιστεύει, ο θεούς δηλαδή, έτσι, πιστεύει ότι οι άλλοι είναι κακοί και αυτός είναι καλός. Υποσυνείδητα. Δεν βγαίνει στην συμπεριφορά του αυτό, φανερά. Φανερά μπορεί να υπάρχει μια ταπεινοφάνεια, μια έτσι και τα λοιπά. Ναι. Χαμηλά σκυμμένο το κεφαλάκι, τάχατε άμα το ψήσεις όμως την πληγή του, είναι τελειοντάζει να σε φάει. Οπότε από αυτό καταλαβαίνεις ότι όλη αυτή η ηρεμία είναι τεχνιέντος καλλιεργημένη και δεν είναι αυθεντική. Λοιπόν, έτσι λειτουργεί ο θρησκευάμενος. Ο εκκλησιαστικός άνθρωπος είναι εκείνος ο οποίος λέει όλοι οι άλλοι είναι άγιοι και εγώ μηδέν. Και το πιστεύει αυτό, γι' αυτό και σκηνώνει πλούσια η χάρη στην καρδιά του. Αν διαβάσετε τον πατέρα Παΐσιο, ο οποίος και τον 20ο αιώνα υπήρξε έτσι υπόδειγμα μοναχού, τι λέει κάπου, λέει, όλες τις αμαρτίες τις έχω κάνει με το νου μου, λέει Παναγία μου, και σε ευχαριστώ που δεν με συχαίνεσαι. Δηλαδή, αν βρε ευλογημένε χριστιανέ ο πατήρ Παΐσιος με τόσα χρόνια άσκησης και προσευχής στην πλάτη, λέει έτσι για τον εαυτό του, τι θα πω εγώ κακομοίρης, τι θα πεις εσύ, τι θα πει όλος. Καταλάβατε, κλείνουμε δηλαδή τη χριστιανική ζωή σε μερικά κλισέ καθοσπρεπισμού και ηθικισμού που δεν έχουν να κάνουν τίποτα με τη ζωή των Αγίων και με το βίωμα των Αγίων. Και αυτόν τον τρόπο ζωής μας τον διδάσκει πλούσια ο μοναχισμός. Η συναναστροφή μας με τα μοναστήρια, η συναναστροφή μας με αγιασμένους μοναχούς, είτε νεότερους είτε αρχαιότερους πατέρες, και οι οποίοι πατέρες αυτοί συμβουλεύτηκαν αρχαιότερους πατέρες και αρχαιότεροι πατέρες ακόμα αρχαιότερους, έτσι για να ζωντανεύει αυτό που λέμε το νήμα της παράδοσης. Έτσι. Παράδοση σημαίνει στην Ορθοδοξία όχι απλώς ένα βιβλίο το οποίο κάθεσε και γι' αυτό είναι η παράδοση. Δηλαδή, τι λέει η παράδοση? Η παράδοση δεν λέει, η παράδοση παραδίδει τον Χριστό ζωντανό, τον αυτό ζώντα εις τους αιώνας, από μένα σε σένα και από σένα στον άλλον, από γενεάς εις γενεάν. Δηλαδή είναι ο ίδιος ο Χριστός ο οποίος παραδίδεται. Αυτό σημαίνει παράδοση. Ο Χριστός ο ίδιος παραδίδεται. Έτσι. Και μέσα κυρίως βέβαια από τα φρικτά μυστήρια. Δέστε. Είτε στον κόσμο ζεις και προσπαθείς να κάνεις μια πνευματική ζωή α, έτσι, είτε στο μοναστήρι ζεις και ασκήσεις τις αρετές, ακτιμοσύνη, παρθενία, υπακοή, οι τρεις βασικές αρετές τις οποίες ασκεί ο μοναχός μέσα από συνεχή αγώνα νηστείας, αγρυπνίας και προσευχής, και βέβαια εν την ημέτρο, επειδή το φρόνημα της Ορθοδοξίας είναι ασκητικό, δεν έχει σημασία να είσαι παντρεμένος, θα κάνεις άσκηση. Η Ορθοδοξία σημαίνει άσκηση. Να ασκούμεθα, να μάθουμε να μην κάνουμε τα χατηράκια του εαυτού μας. Είτε είμαστε στο μοναστήρι, είτε είμαστε στην οικογένεια. Λοιπόν, ο τρόπος αυτός ζωής είναι ασκητικός. Εάν λοιπόν προσπαθείς να κάνεις τέτοιο βίο, δεν θα καταφέρεις τίποτα αν κέντρο της ύπαρξής σου δεν είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού. Λέμε καμιά φορά, ξέρετε, είμαστε σώμα Χριστού. Η Εκκλησία είναι σώμα Χριστού. Τι σημαίνει αυτό, έχουμε καταλάβει? Σώμα Χριστού. Σώμα Χριστού σημαίνει, για σκεφτείτε ας πούμε ένα σώμα ανθρώπινο, μυστικό έτσι σώμα, τεράστιο, με κεφάλι, κορμό, χέρια, πόδια. Λοιπόν, το σώμα αυτό είναι η Εκκλησία και το κεφάλι της είναι ο Χριστός. Εμείς είμαστε κύτταρα αυτού του σώματος. Έτσι, κύτταρα αυτού. Άλλος είναι στο χέρι, άλλος στο πόδι. Μας έχει βάλει τον καθένα ο Χριστός. Αυτό σιγά σιγά στη ζωή μας αποκαλύπτει, αλλά όπου και να είμαστε συνεπείς με το κάλεσμα του Χριστού. Λοιπόν,
αυτό το σώμα χωρίς καρδιά μπορεί να λειτουργήσει? Οποιοδήποτε σώμα δεν λειτουργεί χωρίς καρδιά. Και αυτό το σώμα δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς καρδιά. Ποιο είναι λοιπόν το όργανο που δίνει ζωή σε αυτό το σώμα? Η καρδιά. Ποια είναι η καρδιά της Εκκλησίας, του σώματος του Χριστού? Η Θεία Λειτουργία. Η Θεία Λειτουργία είναι η καρδιά που χτυπάει και δίνει ζωή σε αυτό το σώμα και στέλνει το σώμα και το αίμα του Χριστού σε όλα τα κύτταρα του σώματος, σε εμάς δηλαδή τους βαπτισμένους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Πρέπει οι αρτηρίες μας να είναι καθαρές για να δέχονται αυτή την επίσκεψη. Γιατί αλλιώς ανεκρωμένα κύτταρα αποβαλόμαστε από το σώμα. Αν λοιπόν στην Ορθοδοξία η Εκκλησία είναι σώμα Χριστού και το σώμα έχει κεφάλι, κορμό, πόδια, χέρια, στον Προτεσταντισμό λείπει το κεφάλι. Στους παπικούς λείπει το σώμα. Δηλαδή στους Προτεστάντες έχουμε μία εκκλησιολογία ασώματης κεφαλής. Μια ανάπηρη εκκλησιολογία. Στους παπικούς, στους Ρωμαιοκαθολικούς έχουμε μία εκκλησιολογία ανάπηρη. Έχουμε μία κεφαλή χωρίς σώμα. Έχουν θεοποιήσει τους θεσμούς, τον Πάπα λοιπόν, στην μαλάτι τους. Ποιος το αλάτι τους? Θεοποιήσει την κεφαλή εις βάρος του σώματος. Στο κεφάλι δεν υπάρχει σώμα. Στον Προτεσταντισμό, ο Προτεσταντισμός δεν δέχεται την αγιότητα της Εκκλησίας. Αν δεν δεχθείς την αγιότητα της Εκκλησίας, η οποία πρόκειται από το κεφάλι που είναι ο Χριστός, δεν δέχεσαι το κεφάλι. Επομένως μένει το σώμα χωρίς κεφάλι. Αυτά καλό είναι να τα ξέρουμε έτσι, γιατί δεν είμαστε και τόσο κοντά όσο διαφημίζεται πως είμαστε. Έτσι. Εν τη αυτή περίπτωση. Καμιά φορά ακούμε λαϊκούς που σκανδαλίζονται, πάνε στα μοναστήρια και λέει αυτοί πάτερ μου καλά περνάνε εδώ. Τα έχουν παρατήσει όλα και έρχονται εδώ. Κύριε Λέσον και θυμιατά. Λέω άκου να δεις το πολύ το Κύριε Λέσον, το βαριέται και ο Θεός. Και το βαριέται και ο παπάς, αν το λέει χωρίς να το θέλει. Δηλαδή εσύ που το λες αυτό και λες ότι καλά περνάνε αυτοί εδώ, έλα να κάτσεις όχι πολύ μια εβδομάδα. Και αν δεν πεταχθείς τρέποντας έξω από τους λογισμούς, θα μου τρυπήσει τη μύτη. Και συνήθως αυτοί που το λένε αυτό είναι και άσχετοι οι καημένοι. Ένας που το έλεγε, του λέει ο Χριστός Ανέστη, αδελφέ μου λέει επίσης. Το μυαλό σου και μια λίρα. Χριστός Ανέστη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, λέω το μυαλό σου και μια λίρα. Γιατί όλοι ξέρουμε ας πούμε ότι Χριστός Ανέστη θα πατήσεις αληθώς Ανέστη, λέει, μα δεν ξέρεις αυτό. Ναι, τώρα θα μιλήσεις εσύ για τα μοναστήρια. Ναι. Η Χριστός Ανέστη, μάλιστα. Τι μάλιστα καλύτερα. Λοιπόν, η ησυχία αυτή που βλέπουμε στο μοναστήρι και μια ηρεμία έτσι στα πρόσωπα των μοναχών, όχι πως αντιμετωπίζουν πειρασμοί και αυτοί, αντιμετωπίζουν πειρασμούς και αυτοί, έτσι. Στην Ορθοδοξία, ξέρετε, η ησυχία του νου δεν είναι η νιρβάνα των Ινδουιστών. Οι Ινδουιστές τι κάνουνε? Αδειάζουν με τεχνικές μεθόδους το νου τους από οποιαδήποτε εικόνα, ναι, αισθητών, έτσι, και προσπαθούν να δημιουργήσουν μια τεχνητή ηρεμία έτσι στο νου τους και να βυθιστούν μια απραξία στο νου. Αυτή η απραξία, πες καλύτερα αφασία στο νου, λέγεται νιρβάνα. Στην Ορθοδοξία δεν πιστεύουμε σε κανενός είδους νιρβάνα. Στην Ορθοδοξία ο νους είναι πάρα πολύ δραστήριος, αφού αδιάλειπτα λέει το Κύριε Ιησού Χριστέ λέει και το ανακυκλώνει στο χώρο της καρδιάς. Επομένως, καμία σχέση δεν έχει η ησυχία που βλέπουμε στους Ινδουιστές, ο άλλος να αυτοκτονεί δίπλα τους και να σκοτώνεται ή να χαρακώνεται, δεν σταματάνε αυτό το βήθισμα, μην τυχόν χάσουν την ειρήνη τους. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με τον μοναχό, ο οποίος προσεύχεται αδιάλειπτα και είναι ήσυχος, αλλά όταν δει τον διπλανό του να κινδυνεύει, απαρατάει την προσευχή και όλα και πάει να τον βοηθήσει. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Άλλο η αφασία του νου στους Βουδιστές και στους Ινδουιστές και άλλο η συνεχής κυκλική κίνηση του νου μέσα στον χώρο της καρδίας με την αδιάλειπτη επίκληση Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με που συμβαίνει σε εμάς τους Ορθοδόξους. Και αν δεν είναι αυτό,
Και αν δεν είναι το Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν, είναι οι ακολουθίες, είναι το πατερημόν, είναι το πιστεύω, είναι ο όρθρος, είναι το απόδειπνο, είναι οι ώρες. Έτσι. Δόξα τω Θεώ, έχουμε πλούσιο ρεπερτόριο προσευχών. Έτσι. Όλη μέρα και όλη νύχτα, αν θέλει κανείς, μπορεί να προσεύχεται. Μαύρε Πάτερ λέει, το θέμα είναι η Ιεραποστολή. Αυτός που δεν είναι Ιεραπόστολος δεν είναι Ορθόδοξος. Από πού θα φανεί η Ορθοδοξία? Από την Ιεραποστολή. Ναι, είναι Ιεραπόστολοι. Κάνουν Ιεραποστολή. Κάτσε μια στιγμή τώρα. Τι σημαίνει Ιεραποστολή, πώς να εννοείς την Ιεραποστολή? Άμα δεν καλλιεργήσεις και το δικό σου χωραφάκι και βγουν ζυζάνια και σε πνίξουνε και πας να κάνεις Ιεραποστολή και εσύ θα πνίγεις άλλους με τη σειρά σου. Λοιπόν, στην Ορθοδοξία γίνεται το συναμφότερο και η καλλιέργεια του έσω ανθρώπου δια της νηστείας, αγρυπνίας, προσευχής, συμμετοχής στα μυστήρια της Αγίας μας Εκκλησίας, κυρίως δε στο μυστήριο των μυστηρίων που είναι η Θεία Ευχαριστία, συμμετοχή στο σώμα και στο αίμα του Χριστού, και ταυτόχρονα όταν παίρνεις τη χάρη του Θεού για να καταπολεμάς μέσα σου το τριπλό κακό, τη σάρκα, τον κόσμο και τον διάβολο, και έχεις σε μια κατάσταση να ηρεμήσεις λιγάκι, πάνε και πες δυο λόγια και σε κάποιους άλλους ανθρώπους, έτσι να ωφεληθούν οι άνθρωποι. Αλλά έτσι ξαφνικά πετάς τη λέξη Ιεραποστολή και πολλές φορές για να κάνεις εφέ, έτσι. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Η Ιεραποστολή έχουν και προτεστάντες έχουν τίποτα. Η Ρωμοκαθολική, τι, τάγματα μοναχικά. Το θέμα είναι πού θα βρει ο άνθρωπος που θες να κατηχήσεις, πού θα βρει αγιότητα να έρθει να κουμπίσει, να ηρεμήσει ο άνθρωπος, να γλυκαθεί. Αυτό μας λείπει. Σήμερα, παιδιά, ούτε η σύνεση των συνετών μας λείπει, μας κούρασε. Ούτε η σοφία των σοφών μας λείπει, μας κούρασε και αυτή. Μας λείπουν οι Άγιοι. Μας λείπει η αγιότητα βίου. Και στο μοναχισμό υπάρχουν πλούσια παραδείγματα. Όχι πως και στις πόλεις και στα χωριά δεν υπάρχουν. Υπάρχουν, αλλά κρύβονται. Ίσως στα μοναστήρια να φανερώνονται λίγο περισσότερο. Βέβαια ο Θεός σε κάθε αιώνα ξέρει πολύ καλά και κρύβει τους Αγίους. Μετά την κίνησή τους εμφανίζεται η θαυμαστή βιωτή τους, συνήθως. Όχι ότι αποτελεί κανόνα αυτό. Ο πατήρ Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος, μακαριστός, κοιμήθηκε το 1989. Ήμουν στρατιώτης εγώ τότε. Λοιπόν, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος ταπεινός, είχε γράψει ένα πολύ μικρό βιβλιαράκι, δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας. Μοναχισμός και Ιεραποστολή. Και συμπεραίνει, εν κατακλείδη δηλαδή, ναι, λέει ότι δεν υπάρχει ευγλωτότερη Ιεραποστολή σήμερα πάνω στη γη από το μοναχισμό. Ήταν μια γερόντισσα κατάκητη σε ένα μοναστήρι. Κατάκητη γερόντισσα. Την επισκέφθηκε ο ίδιος ο Επιφάνιος. Είχε ένα κουμποσκηνάκι και όλο έλεγε «Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν μου, Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν μου, Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν μου». Βρε γερόντισσα της λέει, δεν κουράστηκες πια να λες. Λέει άσε με παιδάκι μου, λέει, γιατί είμαι κατάκητη. Μέχρι πριν 2-3 χρόνια μπορούσα και διακονούσα στο μοναστήρι, σε όποιο πόστο με βάλανε, τα έφερνα πάνω κάτω βόλτα. Τώρα όμως έχω αρρωστήσει και δεν μπορώ να προσφέρω τίποτα. Να είμαι παθητικό, για το μοναστήρι παθητικό να είμαι, ας κάνω λίγη προσευχούλα για τους υπόλοιπους. Και το διακόνημά της ήταν να λέει την ευχή για το υπόλοιπο μοναστήρι, για τη γερόντισσα, για τις αδελφές, για τους ιερείς που εξυπηρετούσαν, που περνούσαν, για τα παιδιά των λαϊκών που πήγαιναν εκεί, για τους λαϊκούς που πήγαιναν εκεί. Έκανε η καημένη γερόντισσα προσευχή. Αυτό στα μάτια ενός Ορθόδοξου είναι ανώτερη Ιεραποστολή από όλες. Βέβαια, χρειάζεται προσοχή να μην φτάσουμε στο άλλο άκρο. Δηλαδή, εγώ κάνω προσευχές μόνο με τα πνευματικά και μην μου λέτε για κοινωνικά και τέτοια κτλ. Και αυτό δείχνει ότι είσαι ελαφρά στον κόσμο σου. Ναι. Γιατί όταν θα πας να κάνεις Ιεραποστολή, έτσι, σαν μοναχός, έτσι, έχεις περάσει από το καμίνι του μοναστηριού, έτσι, από το καμίνι της ιεροσύνης κάμποσα χρόνια και σε καλέσει ο Θεός για την Ιεραποστολή, να ξέρετε ότι εκεί που θα πας θα χρειαστείς να τους δώσεις και φαγητό να φάνε και πιωτό να πιούν.
δεν φτάνουν μόνο τα λόγια. Μπορεί πολλές φορές ο λόγος του Θεού να φορταίνει, αλλά εκεί, ειδικά σε αυτές τις περιοχές, στην Αφρική για παράδειγμα, μας έλεγε ο πατήρ θεολόγος της προάλλης που είχε έρθει στη Σιάτιστα και διακονεί εκεί στο Γαλλικό Κονγκό. Λοιπόν, ναι, δεν έχουν να φάνε τίποτα. Τίποτα. Τους έδωσε, μια φορά είχε κάποιους εργάτες και το πρωί τους έδωσε ψωμί και ελιές και λίγο τσάι που τύξανε φάγανε. Ναι. Ναι. Μετά αποχώρησε εκείνος, κάναν τη δουλειά τους αυτοί οι άνθρωποι γιατί ό,τι μπορούσαν, που βοηθάγανε και τα λοιπά. Το απόγευμα σου λέει φάγατε τίποτα. Φάγαμε. Τι φάγατε? Ψωμί και ελιές μας έδωσε το πρωί. Λοιπόν, εκεί θα χρειαστεί να πας και φαΐ και πιωτό. Δεν είναι ορθόδοξη μια πνευματικότητα που περιφρονεί το σώμα και τις ανάγκες του. Ο άνθρωπος είναι διτός. Είναι και ψυχή και σώμα. Αν περιφρονήσεις την ψυχή, πέφτει σε αίρεση. Αν περιφρονήσεις το σώμα, πάλι πέφτει σε αίρεση. Πρέπει και τα δύο να τα υπολογίσεις και πολύ καλά μάλιστα. Διότι αν το σώμα δεν είχε αξία, δεν θα έπαιρνε σώμα ο Χριστός για να έρθει να μας βρει. Να συναναστραφεί μαζί μας και να θαυματουργήσει. Και δεν θα μας άφηνε την παρουσία του υπό τη μορφή του σώματος και του αίματος για να τον κοινωνάμε σε κάθε θεία λειτουργία. Εάν το σώμα αυτό εδώ δεν ήταν ιερό. Γιατί πολλές φορές φορτώνουμε το σώμα με ψευδοενοχές. Και αυτό χρειάζεται να επιμείνουμε σε αυτό το θέμα λιγάκι και να το συζητήσουμε πολλές βέβαια. Λοιπόν, το σώμα είναι Άγιο. Που πόσες φορές ενώνεται με τον Χριστό, το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και ταυτόχρονα έχει και τις ανάγκες του. Αλίμονο σε μία ιεραποστολή και σε έναν ιεραπόστολο που δεν φροντίζει και για τις ανάγκες τις σωματικές όταν υπάρχουν αυτών τους οποίους κατηχεί. Η ιεραποστολή του είναι νόσα. Είναι ψεύτικη, είναι ανάπηρη η ιεραποστολή. Ανίκανη να αγαπήσει. Πες και στον άλλο να φάει, πεινάει. Ένας άλλος κίνδυνος που υπάρχει είναι η εκοσμίκευση του μοναχισμού, αλλά η εκοσμίκευση ημών των χριστιανών. Η εκοσμίκευση σημαίνει να φύγω από το ασκητικό φρόνημα. Είτε είμαι λαϊκός, είτε είμαι μοναχός. Να έχω κρεμάσει στο δωμάτιό μας με 4-5 εικόνες ασκητάδων, να τις βλέπω, να χαίρομαι, να καυχέμαι και εγώ να μην κάνω τίποτα από τον αγώνα σου. Και να λέω αυτό είναι μοναχισμός, ναι, αλλά εσύ που είσαι. Αυτό είναι πνευματική ζωή, ναι, αλλά εσύ που είσαι, θα σου πει ο Χριστός. Αυτό σημαίνει ότι νοσταλγώ την πνευματική ζωή, την οποία στην ουσία δεν ζω. Με την νοσταλγία πνευματική ζωή δεν είναι. Θα μπει στο καμίνι του πολέμου και θα αντιμετωπίσει το τριπλό κακό, τη σάρκα, το κοσμικό φρόνημα και το διάβολο. Και θα γευθείς και τη χάρη του Θεού και την πίκρα της απόσυρσης της χάριτος του Θεού στη ζωή σου. Αν δεν έχεις φάει ξύλο, δεν μπορείς να μιλάς στους άλλους για πάλι. Και αν δεν έχεις ιτηθεί και πολλές φορές επίσης και ταπεινωθεί από τον ίδιο τον εαυτό, διότι ο ίδιος μας ο εαυτός μας εξευτελίζει κάθε μέρα, ο ίδιος ο εαυτός μας εξευτελίζει. Σκεφτείτε ο καθένας τα κουσουράκια του, τα κουσουράκια σας, τα κουσουράκια μου. Να σκεφτούμε. Πόσες φορές άπειρα δεν εξευτελιζόμαστε από τον εαυτό μας καθημερινά. Στις καθημερινές μας σχέσεις. Στη σχέση μας με τον εαυτό μας, πολλές φορές λέμε ψέματα και στον ίδιο μας τον εαυτό, στη σχέση μας με τον πλησίον και στη σχέση μας με τον Θεό. Η σχέση μας η σωστή με τον Θεό περνάει μέσα από τη σχέση μας με τον πλησίον. Γι' αυτό η αγάπη είναι σταυρική. Όπως ο σταυρός έχει δύο διαστάσεις, την οριζόντια και την κάθετη, και στην οριζόντια διάσταση ο Χριστός απλώνει τα χέρια του, αγκαλιάζοντας τον κόσμο, διδάσκοντάς μας την κατοριζόντια διάσταση αγάπη, την αγάπη προς τον πλησίον. Έτσι χρειάζεται και η κάθετη διάσταση της αγάπης, αγάπη προς τον Θεό για να ισορροπήσει. Εάν μία από τις δύο διαστάσεις λείπει, η αγάπη σου είναι ψεύτικη, ανάπηρη, νευρωτική, ιδεολόγημα, μηδέν. Αγάπη και ελευθερία συνυπάρχουν, αλληλοπεριχωρούνται όπως λέμε στη θεολογική γλώσσα. Τι σημαίνει αγάπη και ελευθερία? Σ' αγαπώ, αλλά σέβομαι την ελευθερία σου.
Σ' αγαπώ τόσο ώστε να μην σε σκάσω. Σεβόμενος την ελευθερία σου, γιατί ο ίδιος ο Χριστός σέβεται την ελευθερία μας. Ένα πράγμα δεν μπορεί να κάνει ο Χριστός, να σε αναγκάσει να τον αγαπήσεις. Διότι σέβεται την ελευθερία σου. Ποιος είμαι εγώ που αναγκάζω τον άλλον να κάνει πράγματα μη σεβόμενος την ελευθερία του, έστω και σωστά εντός εισαγωγικών πράγματα. Άμα τον αναγκάζεις και αυτά που κάνει δεν είναι σωστά. Αγάπη λοιπόν και ελευθερία. Ελευθερία όμως δεν σημαίνει και ασυδοσία. Θα σου βάλω και όρια για να σου πω ότι μέχρι εδώ και μη παρέχει. Γιατί σε αγαπώ. Άρα η αγάπη και η ελευθερία εξισορροπούνται μέσα από το Σταυρό του Χριστού. Αυτό σημαίνει σταυρικό φρόνημα στη ζωή μας. Τώρα, εκοσμίκευση τι σημαίνει? Εκοσμίκευση σημαίνει αυτό το σταυρικό χαρακτήρα της ζωής μου να τον εγκαταλείπω σιγά σιγά. Να πηγαίνω σε έναν τρόπο ζωής μαλθακό. Σε έναν τρόπο ζωής ανέσεων. Ναι, σε ένα χριστιανισμό εκτόσεων. Ναι, να κόψουμε και εκείνο, να κόψουμε και το άλλο. Έλα μωρέ, και νηστεία τώρα και αυτό και το. Σιγά σιγά μπαίνει αυτό το σαράκι. Ναι. Και σε πριονίζει. Και δεν ξέρω που μπορεί να σε φτάσει. Και από αυτό πάσχουμε και οι μοναχοί και οι κοσμικοί χριστιανοί. Είναι το κόσμο που είναι χριστιανοί. Άντρες, γυναίκες, έγαμοι, άγαμοι. Όπως χρειάζεται και προσοχή και προσευχή σε ένα άλλο θέμα. Ξέρετε, καμιά φορά έρχονται λαϊκοί, ας πούμε, και εξομολογούνται και βλέπεις μία τάση που έχουν να καλογεροποιήσουν τη ζωή τους. Και αυτό δεν στέκει πάλι. Διότι ο Χριστός σε κάλεσε στον ευλογημένο δρόμο του γάμου. Δεν θα επιβάλλεις στην οικογένειά σου καλογερικά πρότυπα, διότι τότε εκτροχιάζεσαι. Ο γάμος είναι μυστήριο μεγάλο. Αλίμονος εκείνο το μοναχό που περιφρονεί, ναι, και ευδελίζεται το γάμο. Αλίμονος το μοναχό που έγινε μοναχός γιατί συχαίνεται το γάμο. Αυτά είναι αιρετικές καταστάσεις. Αλίμονο βέβαια και στον έγαμο που ευδελίζεται το μοναχισμό. Είναι δύο δρόμοι τους οποίους θαυμάζουμε. Έναν όμως από τους δύο επιλέγουμε. Τι είναι και ο γάμος? Εσείς είστε πιο πολύ στην μεγάλη σας πλειοψηφία, είστε έγαμοι. Άμα διαβάσετε την ακολουθία του γάμου, λοιπόν θα δείτε ότι ο Παύλος λέει ότι το μυστήριον τούτο μέγα εστί. Εγώ δεν λέγω εις Χριστόν και εις την Εκκλησία. Δηλαδή το μυστήριο του γάμου είναι ένα πολύ μεγάλο πράγμα. Γιατί και εγώ που είμαι ιερομόναχος από γάμο προήλθα. Έτσι. Ναι, και πόσες τάξεις μοναχών, έτσι, χιλιάδες μοναχών από ευλογημένους γάμους είναι παιδιά. Πώς εμείς θα ψηφωνήσουμε το γάμο και θα πούμε είναι η κατώτερη ζωή και ενώτερη? Ό,τι είναι για τον καθένα, αυτό είναι το αριστά του. Είσαι για το γάμο, καλείσαι να αριστεύσεις στο γάμο. Είσαι για το μοναχισμό, για την ιεροσύνη, καλείσαι να αριστεύσεις στο μοναχισμό και στην ιεροσύνη. Καταλάβατε? Πώς είναι ο Χριστός με την Εκκλησία? Ο Χριστός τι λέει? Η Εκκλησία λέει κεφαλή μου είναι ο Χριστός. Και ο Χριστός αναγνωρίζει την Εκκλησία ως σώμα του. Τι λέει ο άντρας? Η γυναίκα μου είναι το σώμα μου. Και η γυναίκα τι λέει? Κεφαλή μου είναι ο άντρας μου. Που σημαίνει το μυστήριο του Χριστού και της Εκκλησίας φανερώνεται στο λαό του Θεού την ώρα που τελούμε το μυστήριο του γάμου. Και παλαιότερα μάλιστα βέβαια ο γάμος ετελείτο μέσα στη Θεία Λειτουργία και κοινωνούσαν οι μελώνοι. Βέβαια τώρα προσφέρουμε αντίτυπα. Αντίτυπα της Θείας Κοινωνίας, το ποτήριο βέβαια, το κοινό. Είδατε, υπάρχουν τρεις συμβολικές πράξεις που γίνονται στο γάμο. Δέστε πως ο μοναχισμός και ο γάμος αλληλοπεριχωρούνται. Έτσι, στο μοναχό τι λέμε? Παντρεύεσαι τον Χριστό, παντρεύεσαι την Εκκλησία. Όταν μας χειροτονούνε, τι μας ψέλνουνε? Ισαΐα χόρευε, η Παρθένος. Και εγώ που δεν παντρεύτηκα, έτσι, αυτό μου έψελε η Εκκλησία όταν χειροτονήθηκα. Σε παίρνουν δύο διάκονοι, δύο πρεσβύτεροι, γύρω από την Αγία Τράπεζα, προσκυνάς τις 4 άκρες της Αγίας Τραπέζης. Σου λένε Ισαΐα χόρευε, η Παρθένος έσγαινε γαστρή. Δεύτερη χειροτονία σε πρεσβύτερο, πάλι Ισαΐα χόρευε. Είδατε που ο γάμος είναι η σωτηρία. Τώρα αν θα είναι γάμος με τον Χριστό μας ή με τον Χριστό μας μέσω ενός άλλου προσώπου που θα είναι ο σύζυγος ή η σύζυγος, αυτό είναι θέμα προσωπικής επιλογής. Αλλήμον όμως και να λέμε στο μοναχό εκείνο που περιφρονεί τον γάμο και στον έγαμο εκείνο που περιφρονεί τον μοναχισμό. Γιατί τι λέει ο παπάς όταν στεφανώνει? Πρώτα απ' όλα περνάει τα δαχτυλίδια.
Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού, ναι, η δούλη του Θεού. Περνάει τον κρίκο. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού, η δούλη του Θεού τον περνάει τους κρίκους μετά. Τι σημαίνει κρίκος? Ο Φαραώ πώς έδειξε την απεριόριστη εμπιστοσύνη του στον Ιωσήφ στην Αίγυπτο? Του φόρεσε, λέει, δαχτυλίδι. Τούτο σημαίνει, τα δαχτυλίδια σημαίνουν την απεριόριστη εμπιστοσύνη που πρέπει να έχουν οι δύο σύζυγοι μεταξύ τους. Έτσι, δύο κλειδιά περασμένα σε ένα κρίκο, έτσι, είτε βρεθούν στον δρόμο, είτε πάνω στο τραπέζι, είτε μέσα στο βάθος της θάλασσας, πάντα δεν είναι μαζί. Γι' αυτό τι λέμε στο γάμο? Μάθετε να φταίτε πάντα μαζί. Διότι από τη στιγμή που θα μπει το μικρόβιο, εσύ φταίς και όχι εγώ, κάτι δεν πάει καλά. Και αρχίζει να δημιουργείται ρηγμάτωση, ρήγμα στις σχέσεις του αντρογίνου. Δεύτερη κίνηση του παπά. Στέφεται ο δούλος του Θεού, χ, τη δούλη του Θεού ψ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο ένας είναι το στεφάνι και η δόξα του άλλου και ο άλλος είναι το στεφάνι και η δόξα του ένα. Δηλαδή τόσο ψηλά τοποθετεί, έτσι, ο Θεός τον άνθρωπο μέσα στο μυστήριο του γάμου. Για σκέψου τώρα, να είναι η γυναίκα σου το στεφάνι σου και να είναι ο άντρας σου το στεφάνι σου. Και να κάνεις τα πάντα για να αρέσεις τη γυναίκα σου και να κάνει εκείνη τα πάντα για να αρέσει σε εσένα, αλλά και στο Χριστό ταυτόχρονα. Αυτός είναι ο αγώνας μέσα στο γάμο. Ώστε όταν έρθει η ώρα της κρίσης να μπορείς να πεις στο Χριστό: κοίτα πόσο προσέχω αυτή που μου εμπιστεύτηκες, κοίτα πόσο προσέχω αυτόν που με εμπιστεύτηκες. Και μετά είναι το κοινό ποτήριο, τρίτη κίνηση του ιερέου. Έτσι. Κοινές λύπες και χαρές. Οικονομικά, απ' όλα, κοινά. Όταν υπάρχει μου και σου μέσα στο γάμο, πάλι το πράγμα δεν πάει καλά. Από έναν τέτοιο γάμο λοιπόν που λειτουργεί εκκλησιαστικά σωστά, προέρχονται και σωστοί έγγαμοι και σωστοί κληρικοί και σωστοί μοναχοί. Έτσι, αν δεν πάει καλά ο γάμος που είναι η βάση, ούτε καλούς ιερείς να περιμένουμε, ούτε καλούς μοναχούς να περιμένουμε, έτσι, ούτε καλούς γάμους να περιμένουμε. Εκοσμίκευση επίσης είναι να μετράς με ένα κοσμικό τρόπο, έτσι, τα του Θεού πράγματα. Ναι. Τα πράγματα του Θεού τα παθαίνεις, δεν τα μαθαίνεις. Πολλές φορές βάζουμε το μυαλό μας και γιατί να συμβεί εκείνο και πώς ήταν και αυτό και έπρεπε να γίνει εκείνο για να συμβεί αυτό, έπρεπε να μην γίνει εκείνο για να μην συμβεί αυτό. Και τα βλέπεις τώρα και αυτό είναι μια μίζερη λογική, ας πούμε, γιατί βρε παιδί μου, Θεός είναι, πρέπει να τον έχουμε μπροστά μας το Θεό, να λέμε δηλαδή όπου πηγαίνουμε, ας πούμε, προηγείς εσύ Χριστέ μου και ακολουθώ εγώ, πρώτα εσύ και μετά εγώ. Δηλαδή, αν καμιά φορά βλέπουμε έτσι και ανθρώπους και έρχονται καμιά φορά και στην εξομολόγηση και λένε μα γιατί έγινε αυτό και γιατί έγινε το άλλο και γιατί έγινε το άλλο, ποιος εσύ που θα μπει στα πράγματα του Θεού? Γιατί δεν αναγνωρίζεις τα όρια σου? Ότι μερικά πράγματα τα οποία δεν μπορείς να ερμηνεύσεις και μάλιστα με τη λογική, διότι παραμορφώνονται. Πώς λέμε, keep your mind in the refrigerator. Να φυλάξεις το μυαλό σου στο ψυγείο. Ξέρετε μια φράση που λέμε και το μυαλό στα κάγκελα? Ναι, για να μην φτάσει το μυαλό στα κάγκελα, δηλαδή πιο καλά στο ψυγείο βάλτο. Κατάλαβες? Για να αισθάνεσαι μικρό παιδί χαρά γεμάτο. Έτσι είναι, άμα ο άνθρωπος εμπιστεύεται το Θεό, πιστεύω σημαίνει εμπιστεύομαι. Εμπιστεύεσαι τον Θεό? Ναι, καλά πας. Δεν τον εμπιστεύεσαι? Μίζερος είσαι. Μιζέρι. Και είμαστε μίζεροι. Εκείνος Θεός σταυρώθηκε για σένα και πέθανε σαν αλήτης πάνω στο σταυρό, χωρίς να είναι αλήτης, για να γλιτώσει εσένα από την αλήθεια. Λοιπόν, τι πλέον του τον θέλεις? Τι θες δηλαδή, άνθρωπε? Τι θες? Άρα. Ναι. Ακόμα και στις τάξεις των μοναχών βλέπουμε να διαβάσετε έτσι και τα μερικά σχετικά συγγράμματα, τα οποία ναι, εγώ προσωπικά δεν συνιστώ στον κόσμο έτσι πολλά σχετικά να διαβάζουμε, ακόμα και εμείς οι κληρικοί, διότι εάν δεν τα εκτιμήσουμε σωστά μας βγάζουν λίγο από το χώρο και από το χρόνο που ζούμε και μας βάζουν σε φανταστικές καταστάσεις, ξέρετε. Ναι. Εκεί λέει, ας πούμε,
Κάποιοι μοναχοί πέφτανε στο μοναστήρι, και αμάρτανε ο άλλος, αμάρτανε, είχε στον κόσμο. Και το άλλος απελπισμένος και τα λοιπά, και τι θα κάνω και τα λοιπά. Ναι, ποιος εσύ που νομίζει ότι δεν θα αμαρτήσεις, ας πούμε. Τόσο μεγάλη ιδέα έχει τον εαυτό σου. Αλλά αυτός είναι μόνο ο Πάπας και ο Θεός, πρώτο Πάπα. Λοιπόν, εσύ ποιος είσαι. Ναι. Τι κάνετε εδώ, ρωτήσαν ένα γέροντα σε ένα μοναστήρι. Και δεν είπε έτσι θαυμάσια πράγματα. Λέει, παιδάκι μου, πέφτουμε και σηκωνόμαστε. Και ξαναπέφτουμε και ξανασηκωνόμαστε. Και πάλι ξαναπέφτουμε και πάλι ξανασηκωνόμαστε. Να μας βρει ο θάνατος την ώρα που σηκωνόμαστε. Ο ταπεινός πέφτει και σηκώνεται. Ο υπερήφανος πέφτει και παραμένει πεσμένος, γιατί έχασε τη μεγάλη ιδέα που είχε τον εαυτό του και απογοητεύτηκε, απελπίστηκε. Αυτό που έπαθε ο Ιούδας. Ο Πέτρος με τη μετάνοια άνοιξε τις θύρες του παραδείσου. Μολονότι είχε κάνει έτσι μια πολύ μεγάλη αμαρτία, τον αρνηθεί στον Χριστό 3 φορές δημόσια. Στο κάτω-κάτω η προδοσία του Ιούδα ήταν κρυφή. Έτσι, κρυφή. Είναι νύξ, λέει. Ήτανε νύχτα όταν βγήκε ο Ιούδας να πάει να παντώσει τον Χριστό. Ενώ ο Πέτρος μπροστά σε κόσμο είπε. Δεν το ξέρω. Και ήξερε, το λέει, κατά αναθεματίζειν και ομνήν, ότι ούκ είδε τον άνθρωπο. Δέστε πτώση τώρα ο Πέτρος, ο οποίος έτσι 2 μέρες, 3 πριν την Ανάσταση του Χριστού τον προδίδει και 40 μέρες πριν μεταμορφώνεται με τον Χριστό πάνω στο όρος Θαβόρ. Μετάνοια. Χρειάζεται να έχουμε μετάνοια και να μην απελπιζόμαστε. Και ο εαυτός μας είναι δράμα. Δράμα είναι. Αλλά να μην απελπιζόμαστε, γιατί ο Χριστός είπε ότι θα κερδίσει τη Βασιλεία του Θεού. Όχι αυτός που διαβάζει πολύ, έστω και την Αγία Γραφή, όχι αυτός που νηστεύει πολύ, όχι αυτός που αγρυπνεί πολύ, όχι αυτός που προσεύχεται πολύ. Άλλωστε ο ίδιος ο Χριστός δεν έγραψε βιβλία. Έτσι, δίδαξε μόνο. Αλλά αυτός που θα ομολογήσει τον Χριστό Υιόν του Θεού του ζώντος και θα το πιστέψει. Είδατε στον Πέτρο τι είχε πει, τι λένε οι άνθρωποι πως είμαι. Λέει, άλλοι λένε ότι είσαι προφήτης, άλλοι λένε ότι είσαι ο ένας, ότι είσαι ο άλλος κτλ. Και ο Χριστός τι του λέει, εσύ τι λες πως είμαι, ποιος είμαι, λες εσύ, ποιος είμαι. Και λέει, εσύ είσαι ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος. Μακάριος ή Σίμων βαρ Ιωνά. Είσαι μακάριος, λέει Σίμωνα, γε του Ιωνά. Διότι σάρξ και αίμα ούκ απεκαλυψέσει, διότι αυτή η ομολογία που έκανες εσύ, έτσι, δεν είναι ανθρώπινη ομολογία, αλλά ο ίδιος ο πατέρας μου σου το αποκάλυψε αυτό και το είπες. Άρα η μετάνοια, αν δεν αποκαλυφθεί σαν κατάσταση της χάριτος μέσα στην καρδιά, ψευδομετάνοια είναι. Μεταμέλεια είναι. Άλλο ο μεταμεληθής και ο Ιούδας αυτοκτόνησε. Μόνον ότι ο Χριστός του πλύνε τα πόδια κιόλας. Αν του λέγε ήμαρτον θα τον συγχωρούσε ο Χριστός, αλίμονο. Η αγάπη ένσαρκη. Θα τον συγχωρούσε. Αυτός όμως, ούκ η βουλήθη συνιένε, δεν ψάλουμε. Ότε παράνομος Ιούδας, ούκ η βουλήθη συνιένε. Δεν ήθελε να καταλάβει, δεν ήθελε. Διαστραμμένη προαίρεση και ο Ιούδας. Και τελικά αυτοκτόνησε. Και ο Χριστός και τα πόδια του πλύνει. Και μάλιστα λέει ο Χρυσόστομος, βέβαια αυτό είναι μια προσωπική γνώμη του Αγίου Χρυσοστόμου, ότι από όλων των μαθητών τα πόδια πρώτα του Ιούδα έπλυνε ο Χριστός. Ταπεινώθηκε ο Χριστός μέχρι εκεί. Υπήρχε έθιμο στους Ιουδαίους τότε, ναι, ο μικρότερος της παρέας που καθόντουσαν στα δείπνα, έτσι, και συνήθως ήταν μικρό παιδί, πήγαινε το νερό με την πετσέτα και έπλαινε τα χέρια των παρευρισκομένων. Εδώ ο Χριστός είναι ο μεγαλύτερος, είναι Θεός, πλένει όλων των παρευρισκομένων, όχι τα χέρια, αλλά τα πόδια. Για να ταπεινωθεί πιο πολύ και από ό,τι λέει ο νόμος. Γι' αυτό λοιπόν όταν ο Χριστός ήταν πάνω στο σταυρό και του λέγανε κατέβα από το σταυρό τώρα, αν είσαι Θεός, δεν απαντούσε. Τι να απαντήσει, αφού δεν καταλαβαίνει. Πόσο πιο χαμηλά να κατέβει από εκεί που ήταν. Ότι κατέβηκε τόσο χαμηλά ο Χριστός, ώστε όσο χαμηλά και αν πέσουμε εμείς με αυτά που κάνουμε, να είναι από κάτω μας να μας σηκώσει. Όχι από πάνω μας και απόμακρος. Λοιπόν, αυτά έτσι τα ζουν οι μοναχοί, ξέρετε. Εμείς οι αμόναχοι μοναχοί, οι του κόσμου κληρικοί, τα λέμε αυτά έτσι. Και έχουμε ευλογία να τα λέμε. Και καλά κάνουμε και τα λέμε, γιατί ο λόγος του Θεού ουδεύεται. Αλλά το θέμα είναι να περάσουμε από τη θεωρία στην πράξη, καταλάβετε. Όσο η θεωρία και η πράξη έχουν απόσταση μεταξύ τους, υπάρχει πρόβλημα. Ξέρετε τι υπάρχει?
αίρεση. Αν υπάρχει διάσταση δόγματος ήθος, όπως λένε οι θεολόγοι, αλλά αν άλλα λες και άλλος είσαι, μπάτσες. Είτε είσαι παπάς, είτε είσαι λαϊκός. Και χρειάζεται και διάκριση στη ζωή μας. Διάκριση να έχουμε μεταξύ μας, τις σχέσεις μας. Η διάκριση είναι πάνω και από την ταπείνωση, λένε οι πατέρες. Διότι θέλει και διάκριση πότε θα σε ταπεινώσει και πότε θα είσαι και λίγο αυστηρός. Θέλει διάκριση και η ταπείνωση. Και η διάκριση, εάν δεν υπάρχει διάκριση, μπορούν να φωνευτούν ψυχές. Να βλαφτούν ανεπανόρθωτα ψυχές. Διάκριση στη ζωή μας. Και εμείς οι πνευματικοί πρέπει να έχουμε διάκριση. Διάκριση. Όχι όλα για όλους. Άλλος θέλει αυτό το φάρμακο, άλλος θέλει το άλλο, άλλος θέλει και στις μεταξύ σχέσεις. Πρέπει να βλέπετε έτσι, να παρατηρείτε τι ψυχισμό έχει ο κάθε άνθρωπος, πώς να του φέρεστε. Αλλιώτικα στο θυμώδη, αλλιώτικα στον ήρεμο. Να υπάρχει μια χρυσή έτσι σταυρική ισορροπία. Ο σταυρός είναι η ισορροπία. Να υπάρχει ισορροπία. Δέστε, κάποτε πήγε κάποιος σε έναν γέροντα, γνωστό για την άσκησή του, και του είπε, λέει, παππούλη, λέει, έχω σαρκικούς λογισμούς. Τι είπες, λέει, παλιά άνθρωπε, λέει, φύγε λίγο από το κελί μου, λέει, το μολύνεις κιόλας. Ο άνθρωπος απεπίστηκε και ήταν και μοναχός. Και έφυγε σκοτεινιασμένος για να πάει να πετάξει τα ράσα, να επιστρέψει στον κόσμο. Στον δρόμο το συναντάει ένας άλλος ασκητής. Του λέει, πού πας αδερφέ, γιατί το πρόσωπό σου είναι σκοτεινό έτσι, ο διακριτικός άνθρωπος. Λέει, να πήγα στον πατέρα τάδε, λέει, και μου είπε, ναι, μου είπε ότι είμαι βρωμερός και ότι επειδή έχω λογισμούς, λέει, αρχικούς και μάλλον για μένα πάλι, λέει, δεν υπάρχει μετάνοια και γι' αυτό. Α, γι' αυτό. Μη στεναχωριέσαι, του λέει, μη στεναχωριέσαι, λέει, αυτά που κάνεις, εσύ τα σκέπτεσαι, λέει, εγώ τα έχω κάνει κιόλας. Ναι, έκανε υπέρβαση, χωρίς να έχει κάνει τίποτα, για να σώσει τον πεσμένο. Ναι. Και ηρέμησε ο άνθρωπος έτσι και πήγε στον τόπο του, είδε την πλάνη του που ήθελε να τον βγάλει έξω, να φύγει από τις τάξεις των μοναχών και να πάει στις πόλεις. Ναι. Και ταυτόχρονα έκανε προσευχή ο γέροντας τον πόλεμο του νεαρού να τον στείλει ο Θεός στον ασκητή με τη μεγάλη φήμη. Έβλεπε λοιπόν σε έκσταση, τώρα έβλεπε τον ασκητή μέσα στη σπηλιά, ναι, και έβλεπε τώρα τα βέλη που έριχνε ο πονηρός. Και ξαφνικά του βλέπει τον γέροντα αναμένο και θα έχει έξω. Λέει, πού πας, λέει, γέροντα? Λέει, άσε, έχω σε αρχικό πόλεμο, λέει, και δεν μπορώ, θα φύγω. Είδες, λέει, που δεν ήσουν διακριτικός. Πώς απογοήτευσες τον αδελφό που είχε τον ίδιο πόλεμο? Οικονομήθηκαν λοιπόν τα πράγματα του να έρθει σε σένα ο ίδιος ο πόλεμος για να μάθεις να μην φρονείς υπέρ ο δι φρονήν. Να μην δηλαδή πιστεύεις για τον εαυτό σου, να μην μεγάλη ιδέα για τον εαυτό σου και καταρακώνεις, καταπαραθρώνεις τους άλλους. Λοιπόν, ας λάβει τώρα πέραση ο μονόλογος και να περάσουμε σε διάλογο. Ο Θοδωρής. Πριν ξεκινήσουμε σε ερωτήσεις και ελπίζω να είναι πολλές, να ευχαριστήσουμε εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου τον πατέρα Εφραίμ για μια πολλωστή φορά που έρχεται στην Ιερά Μητρόπολη Γερμανίας. Έρχεται πάντοτε γιατί τον αγαπάμε, μας αγαπάει και έρχεται πάντοτε με τις ευλογίες της εδώ Εκκλησίας και κάνει αυτό που είπε στην αρχή, την Ιεραποστολή. Ο πατήρ Εφραίμ είναι στα Σιάτσα, στη Μητρόπολη, αλλά εδώ που έρχεται κάνει μια Ιεραποστολή. Θα κάτσει για 10 μέρες και γι' αυτό θα κοιτάξουμε αυτές τις 10 μέρες όσο μπορούμε να τις εκμεταλλευτούμε σε εισαγωγικά. Θα μιλήσει και αύριο η ώρα 5. Το πρόγραμμα γράφει Παρασκευή, θα γίνει 5η ομιλία, ώρα 7. Απλά γιατί 6.30 είναι νωρίς, ώρα 7. Και το Σάββατο θα γίνει ομιλία στην Ανάληψη μετά τον Εσπερινό, ώρα 6.30. Η εξομολογία στο πρόγραμμα αντί για 5η θα είναι Παρασκευή. Αυτά από μένα, να κάνουμε ερωτήσεις, έχουμε πολλές απορίες για να μπορέσει ο κόσμος ό,τι χρειαστεί να... Εξομολόγηση δεν είναι αυτή η ώρα όμως και σε να πάμε. Εξομολογήσει την ώρα. Οι απότελες. Λέει Δευτέρα, Πέμπτη, Σαββάτο.
Είναι από το απόγευμα, από τις 5 να βάλουμε. Ναι, Από τις 5 στην ανάληψη. ναι, από τις 5. Στον Ιερό Ναό Αναλήψεως. Το Σάββατο θα είναι ο Εσπερινός. Το Σάββατο θα γίνει Εσπερινός, το άλλο Σάββατο θα γίνει Εσπερινός στις 6 και μετά τον Εσπερινό στις 6.30 θα γίνει ομιλία στην ανάληψη, στην εκκλησία της ανάληψης. Μέσα στην ενορία. Μέσα στην Όχι, ενορία. αύριο Σάββατο. Όχι, αύριο θα γίνει εδώ. Αύριο θα γίνει εδώ. Αύριο το ώρα 5. Ώρα 5. Και ο πατέρας Εφραίμ επειδή... Αυτό είναι το πρόγραμμα. Νομίζω το Σάββατο πάλι η ώρα 5 θα είναι εξομολόγηση. Το Σάββατο θα είναι, από εκεί το Σάββατο, Ναι, 5 ώρα. 5... Έχει τσέξει να βάλουμε 4 πάτερ, από τις 4 μέχρι τις 6 μέχρι τον Εβραίο. Έχουμε βάλει Σάββατο. Εγώ δεν το έχω σε το πρόγραμμα μαζί μου. Ας κρατήσετε τα 2-3 πρώτα και μετά τα άλλα θα μαθαίνετε την πορεία. Αύριο ώρα 5 πάλι εδώ, το Σάββατο, μετά πάει το Σάββατο αύριο, την Κυριακή ο πατήρ Εφραίμ, η Μητρόπολη, τον είπε θα λειτουργήσει στον Πίτιχαϊ, όχι στην ανάληψη, στον Άγιο Θανάσιο. Η Μητρόπολη γιατί θα λείπει ο παπάς και θα τον αναπληρώσει. Ναι, πήρε ο Άγιος Αριανζού και μου το είπε αυτό, ναι. Πέμπτη, 14 Πέμπτου, ώρα 7 εδώ, αντί για 6.30, Σαββάτο 6.30 μετά τον Εσπερινό στον Ιερό Ναό Αναλήψεως της Στουτκάρδης, θα γίνει Εσπερινός και μετά ομιλία και την Κυριακή την άλλη θα είναι στην ανάληψη ο πατέρας Εφραίμ. Αυτά ως προς το πρόγραμμα. Ακούμε. Να ρωτήσω εγώ στον Ασιαρά. Να ρωτήσει, ναι. Μη σηκώνεις και εσύ είσαι μαθητής, κύριε Λέξη. Ακούμε πολλές φορές, όσοι βλέπουμε στα πνευματικά, μη το ένα, μη το άλλο, μη το ένα και στα παιδιά μεταφέρεται αυτή η εντύπωση από τις γονείς και όπως είπατε στο τέλος θα καταδείξουμε να γίνουμε προτεστάντες, μη το ένα, μη το άλλο και όταν είμαστε μακριά ή σκοτεινιάζει ή μακριά από άλλους χριστιανούς κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τελικά ο χριστιανός πού πρέπει να λέει το μη, πότε πρέπει να λέει το ναι και πώς πρέπει να είναι στη ζωή του. Ευχαριστώ. Αγάπα και κάνει ό,τι θες, λέει ο Ιερός Αυγουστίνος. Εμείς βέβαια ακούμε την αμαρτία και γι' αυτό κάνουμε ό,τι δεν πρέπει να κάνουμε. Το θέμα είναι έτσι χονδρικά, να το πάρουμε λιγάκι. Δεν θέλει την αμαρτία ο Θεός. Αν ψάξουμε μέσα μας όλοι, παιδιά, θα καταλάβουμε τι είναι αμαρτία και τι όχι. Μην κάνουμε πως δεν ξέρουμε. Όλα τα άλλα τα θέλει ο Θεός, την αμαρτία δεν θέλει. Αυτό νομίζω είναι η απάντηση. Κάντε τα πάντα, πλην της αμαρτίας. Μα όταν κάποιος λέει αυτές δεν είναι διτές μου αμαρτίες σχετικά με τον πραγματικό πόλεμο, είναι του πονηρού. Πώς θα διαμορφωθεί αυτή η μετάνοια? Άλλο ο λογισμός και άλλο η αμαρτία. Δηλαδή έχω λογισμούς βλάσφημους. Φοβερούς λογισμούς. Να σας πω. Στην εκκλησία ένα Μια παιδάκι. στιγμή να τελειώσω. Βλάσφημους λογισμούς. Κάποιος υποφέρει από βλάσφημους λογισμούς. Εσχωρότατους λογισμούς. Για οποιονδήποτε, για τον Χριστό, για την Παναγία, για τους Αγίους κτλ. Οι λογισμοί αυτοί, εντάξει, είναι επίθεση του πονηρού. Δεν είναι πράξεις δικές σου. Ο λογισμός δεν είναι πράξη, ο λογισμός είναι λογισμός. Άλλο να λέω θα σε σκοτώσω με το μυαλό, άλλο να σε σκοτώνω στην πράξη. Απέχουν όσο η μέρα με τη νύχτα. Λοιπόν, οι λογισμοί αυτοί λένε οι πατέρες ότι είναι του πονηρού. Δεν είναι δικοί σου λογισμοί, είναι του πονηρού. Υπάρχουν όμως δικές σου αμαρτίες. Ποτέ ο πονηρός δεν σε σπρώχνει στην αμαρτία. Μπορεί να σε σπρώξει και να σε σπρώξει, να σου πει έλα, δώσε μου το χέρι σου. Και κάνεις έτσι εσύ. Και ξέρεις πως εσύ το δίνεις στο χέρι σου και μην κάνεις τη χαζή και την κουφή ή το χαζό και το κουφό. Εσύ το δίνεις στο χέρι σου. Εν την πλήρη ελευθερία σου. Λοιπόν, αυτό είναι η αμαρτία. Ο λογισμός, τώρα ο λογισμός, και εμένα μου λογισμός στο πρωί, μου Μέγας Ναπολέων. Τι σημαίνει αυτό? Λογισμός είναι, κάθομαι και λειτουργώ τώρα σε ένα ναό, έτσι, και απ' έξω περνάει ένα ελικόπτερο. Θα σταματήσω τη λειτουργία να πάω να βλέπω το ελικόπτερο? Εγώ θα συνεχίσω να λειτουργώ και μετά από λίγο το ελικόπτερο δεν θα ακούγεται καν. Άλλο όμως είναι ο λογισμός και άλλο είναι η πράξη. Ο λογισμός δεν κολλάζει, η πράξη κολλάζει. Αλλά και όταν έχουμε επίθεση λογισμών,
θα κάνουμε αντεπίθεση εμείς με το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον. Ναι. Δεν ενοχοποιούν οι λογισμοί. Δεν ενοχοποιούν οι λογισμοί. Τα πεπραγμένα ενοχοποιούν. Καταλάβατε. Άλλη ερώτηση. Ναι. Διάβαζα, θα ήθελα να ρωτήσω και την ευχή. Ναι. Πώς πρέπει να λέγεται το... Διάβαζα σε ένα βιβλίο και λέει να μην λέμε την ευχή μισή, πρέπει να την λέμε ολόκληρη, δηλαδή... Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον. Έτσι λέει είναι μισή ευχή μας, όπως τη διάβασα, πρέπει να λέει... Όχι, γιατί είναι ολόκληρη ευχή. Αν λες Κύριε Ιησού Χριστέ και λόγια του Θεού, του ζώντας Θεοτόκου, κουραστικό να το λέει συνέχεια αυτό. Γιατί ο Χριστός ξέρουμε όλοι ότι είναι γιος της Παναγίας και ξέρουμε όλοι, ναι, ότι πρεσβεύουν και οι Άγιοι, έτσι, μαζί. Όταν φωνάζεις τον Χριστό, έτσι, φωνάζεις και όλους τους άλλους. Όταν φωνάζεις πάλι όλους τους άλλους, φωνάζεις τον Χριστό. Ακούει η Παναγία, φωνάζει το γιο της, χαίρεται. Ακούει ο γιος, φωνάζει τη μάνα, πάλι χαίρεται. Αλλά για να χρονίσει μια κατάσταση, ας πούμε, σταθερή, μιας μόνιμης επίκλησης, χρειάζεται να μην αλλάζουμε, ας πούμε, τον τύπο της ευχής. Να λέμε δηλαδή, μια φορά να λέμε Κύριε Ιησού, να λέμε Ιησού Χριστέ, την άλλη φορά Κύριε ελέησον. Εάν θες, ας πούμε, να αποκτήσεις μια πιο μόνιμη κατάσταση, έτσι, και μιλάμε τώρα εντελώς έτσι πρακτικά. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον. Το Κύριε Ιησού Χριστέ, έτσι, είναι η Αγία Τριάδα. Το Κύριε πάει στον Πατέρα, το Ιησού πάει στον Υιό, το Χριστέ στον κεχρισμένο από του Αγίου Πνεύματος, και το ελέησόν με είναι το οικετευτικό μέρος. Έχουμε το δογματικό μέρος, Κύριε Ιησού Χριστέ, και το ελέησόν με το οικετευτικό μέρος. Επομένως, είπες Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, τα είπες όλα. Όταν είμαστε εκτός ακολουθιών, βέβαια. Στις ακολουθίες, αν μπορεί να μας συνοδεύει η ευχή την ώρα της ακολουθίας, καλώς έχει το πράγμα. Δεν μπορεί να μας συνοδεύει, αφοσιωνόμαστε στην ακολουθία. Μόλις τελειώσει η ακολουθία, πάλι το βιολάκι εμείς. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον. Ναι, θύμισε μου το όνομά σου, το ωραίο. Δόμνα. Η Δόμνα. Λέγε Δόμνα. Πάτερ, τώρα για το Κύριε Ιησού Χριστέ ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Ως χριστιανοί πρέπει να αγαπάμε φυσικά όλους. Αλλά αυτό τώρα... Μόνο τον εαυτό σου να μην αγαπάς. Αυτό τώρα που με ήρθε τώρα ακριβώς αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου. Σου ήρθε φλάς πλέον. Για λέγε. Λένε ότι πρέπει να λέμε Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον με. Γιατί να μην λέμε Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον μας, δηλαδή όλους μας. Διότι όλοι οι άνθρωποι είμαστε μια ανθρώπινη ουσία. Η ουσία αυτή, ναι, διαιρείται σε πολλές ανθρώπινες υποστάσεις. Δηλαδή το με εννοεί μας και το μας εννοεί με. Κατάλαβες, επειδή είσαι εσύ όμως μόνος που το λες, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον. Όταν λες Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον με, τι γίνεται? Παίρνει ο Χριστός μας ο καλός την προσευχή σου και την πηγαίνει όπου υπάρχει ανάγκη στο σύμπαν. Και δεν ξέρεις τι ελεεί τώρα η προσευχή σου. Παίρνει εκείνος και τη μοιράζει δεξιά και αριστερά την προσευχούλα σου. Κατάλαβες? Κάτι για σένα, κάτι για τη μαμά, για τον μπαμπά, για τα παιδιά. Τώρα που πηγαίνει, μη σε νοιάζει. Περίεργης. Αλλά πάντως τη μοιρασιά ο Χριστός την κάνει. Εσύ του την προσφέρεις την προσευχή και εκείνος κάνει τη μοιρασιά. Λοιπόν, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον με σημαίνει εμάς. Κατάλαβες? Είναι αδύνατο ο Θεός να ελέγει εσένα, ερήμην των δικών σου. Κατάλαβες? Το με και το μας είναι ένα και το αυτό. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε ένα. Το μυαλό μας χωρίζει. Οι άνθρωποι είμαστε ένα. Γι' αυτό οι ασκητές και οι μεγάλοι Άγιοι βλέπανε μέσα στο διπλανό τους. Γιατί δεν αισθανόταν να τους χωρίζει τίποτα. Και ότι βλέπανε μέσα στο διπλανό τους τι συμβαίνει, το θεωρούσαν φυσικό πράγμα. Το αφύσικο θα ήταν να μην βλέπουν. Σε εμάς είναι φυσικό να μην βλέπουμε και αφύσικο να βλέπουμε. Καταλάβατε τι γίνεται? Μπορούμε πάτε να δούμε και τους δούλους σου. Εσύ τώρα που λες, ένας που λέει ελέησον είναι ζητιάνος, βρε παιδάκι μου. Κάτω από ζητιάνος γίνεται. Ελέησον τι γίνεται? Ελέησον δεν είναι. Ελέησον τους δούλους. Η Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον όταν λες. Το με έχει και το μας. Άρα έχει και τους δούλους και τις δούλες και όλα έχει. Όλοι μέσα. Ναι. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον με, ζητιανιά είναι. Ζητιανές. Το έλεος ζητιανέ. Ποιος λέει έλεος, ο ζητιάνος δεν λέει. Έτσι. Και όμως αυτή η ζητιανιά σε αποδεικνύει τελικά τον καλύτερο έμπορο. Γιατί γεμίζει, ας πούμε,
Γεμίζει το τσεπάκι στο πνευματικό με πολλά ένσημα. Κατάλαβες τι είναι. Ερώτηση άλλη. Ναι. Να ρωτήσω για την προσευχή. Είσαι ο Βασίλης. Βασίλης. Από πού είσαι Βασίλη την πατρίδα? Από Τρίκαλα. Τρίκαλα. Μπράβο, κοντά είμαστε. Έλα, πες Βασιλάκη. Να συγκεντρώνουμε το νου μας πώς είναι το καλύτερο πάνω στην προσευχή. Α, πολλά ρωτάς. Απλώς λέμε, υπάρχει ένα βιβλίο, «Οι περιπέτειες ενός προσκυνητή». Και ένα βιβλίο που έγραψε ο γέροντάς μου, δεν ξέρω αν το έχετε εδώ, «Η ευχή μέσα στον κόσμο». Λοιπόν, εκεί εξηγούνται όλα. Ας πούμε, πως η συγκέντρωση του νου, βρε παιδιά, δεν είναι κάτι που το επιδιώκει σαν τεχνική, όπως επιδιώκουν οι βουδιστές να κάνουν αυτοσυγκέντρωση μέσω της επίκλησης «Ομ» που κάνουν και «Ομ» και «Ομ» και «Ομ» και «Ομ» και τα είχατε λέει, συγκεντρώνονται, λέει και είναι ωραία και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτά είναι χαζά πράγματα. Εσύ φωνάζεις τον Χριστό με λακτάρα, τον φωνάζεις συνεχώς, γυρνάει ο Χριστός, σου δίνει ένα φυλάκι, τρελαίνεσαι εσύ, φωνάζεις πιο πολύ και τελικά έχεις φτάσει στη συγκέντρωση του νου χωρίς να το έχεις καταλάβει. Αλίμονο αν ο Άγιος ήταν ενήμερος για τα χαρίσματά του. Λοιπόν, έτσι, αυτό το φωνάζει στο Χριστό, σιγά σιγά συγκεντρώνεται το νου σου. Ο νου συγκεντρώνεται πολύ όταν κάποιο μέρος μας πονάει. Βλέπεις πονάει το δόντι σου και όλος ο νους είναι εδώ. Βρε γύρω σου άνθρωποι, γλέντι, εκεί, την κόλασή σου σκέφτεσαι. Λοιπόν, όταν ο άνθρωπος σκέφτεται το χάρι της καρδιάς του, δεν μπορεί παρά ο νους να συγκεντρώνεται στο χάρι της καρδιάς του. Αλλά δεν μένει στο χάρι της καρδιάς του, προχωράει προς το να φωνάζει τον γιατρό. Και αυτή η κραυγή σιγά σιγά φέρνει τον Χριστό μέσα στην καρδιά. Κατοικούντα και μένοντα. Βέβαια. Η χάρις βέβαια υπάρχει αποτεθυσαυρισμένη από τη στιγμή που βαφτιστήκαμε. Έτσι και γίναμε μέλη της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Και πήραμε και με το χρήσμα τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή, ο καθένας από εμάς όταν βαφτίζεται, να φέρουμε μια εικόνα στο μυαλό μας. Είναι σαν ένα φυτό που το παίρνεις και το φυτεύεις σε ένα περιβολάκι. Το περιβολάκι είναι η Εκκλησία. Σε πιάνει ο Χριστός και σε φυτεύει λοιπόν. Έτσι, βαφτίζεσαι. Φυτεύεσαι στο περιβολάκι που λέγεται Εκκλησία. Έτσι, ωραία. Σου δίνουν τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος σημαίνει ότι μπορεί το φυτό αυτό να αναπτυχθεί, να μεγαλώσει και να αποδώσει καρπό. Εντάξει. Αλλά ακόμα και αν είσαι φυτεμένος από τον Χριστό, ακόμα και αν έχεις δυνατότητες να αναπτυχθείς, δεν αναπτύσσεσαι εάν δεν ποτιστείς. Πώς ποτίζεσαι? Με το σώμα και το αίμα του Χριστού. Δεν πήρε σώμα και αίμα Χριστού. Δεν έχει ζωή μέσα σου. Και ας χτυπάει η καρδιά σου. Και ας βλέπεις, δεν βλέπεις. Και ας ακούς, δεν ακούς. Δεν λέει ο Χριστός για τους Εβραίους. Αυτοί έχουν μάτια και δεν ακούνε. Εκάμισαν αυτόν οι οφθαλμοί. Έχουν αυτιά και δεν ακούνε. Εντάξει Βασίλη. Απορείς άλλες την έχετε. Ή καλά τα είπα, δεν καταλάβαμε τίποτα. Η Δόμνα, δεύτερη απορία. Έχει πει πολύ δυνατά στον αγώνα η Δόμνα. Έλα. Αυτή μου ήρθε πολύ που λέγατε για τη διάκριση. Ναι. Είπατε ότι χρειάζεται διάκριση, Πάτερ. Υπάρχουν πολλές καταστάσεις σε εμάς τους κοσμικούς. Και εγώ κοσμικός είμαι. Δηλαδή σε εμάς τους απλούς, ναι. Τον απλό κόσμο, που θέλουν δηλαδή φίλοι, συγγενικά πρόσωπα, κάποια ενθάρρυνση, κάποια παρηγορητικά λόγια. Τέλος πάντων, κάτι τέτοια δηλαδή. Και δεν ξέρω δηλαδή, άμα τώρα θα πρέπει τώρα να τους πούμε κάτι ή θα πρέπει καλύτερα να σιωπήσουμε. Δηλαδή πώς θα μπορούμε να καταλάβουμε αυτή τη διάκριση, αν θα πρέπει τώρα να πούμε κάτι σε αυτούς χωρίς να τους βλάψουμε ψυχικά, είναι καλύτερα να σιωπήσουμε. Το καλύτερο είναι τα λίγα λόγια ζάχαρη και τα καθόλου μέλι. Ξέρεις την παροιμία. Λοιπόν, εάν θες να βοηθήσεις κάποιον και βλέπεις ότι δεν είναι δεκτικός, ναι, στην τάση σου να τον βοηθήσεις, θα σιωπήσεις και θα κάνεις προσευχή. Θα τον φωτίσει ο Θεός τον άνθρωπο. Ναι. Να τον φωτίσει ο Θεός τον άνθρωπο. Προσευχή μας λείπει. Άδειες οι μπαταρίες Δόμνα. Ναι. Κατάλαβες τι γίνεται. Ναι. Όταν βλέπεις μια φανερία να γίνει, ένας άνθρωπος πνίγεται, δεν θα το βοηθήσει. Και γιατί το σπίτι του.
είναι στην ανέχεια, την οικονομική. Δεν θα βοηθήσουμε. Αυτά. Τώρα τα πνευματικά θέλουν πολύ σιωπή από μέρους μας. Μιλάμε πολύ, βρε παιδιά, και εμείς οι ιεροχήρικες, εμείς συζητάστε για. Πολύ μιλάμε, πολύ με πολυλογία. Και η πολυλογία μας δεν προσεχθεί, γεννάει όλα τα πάθη. Είναι πολυκέφαλη. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Ναι. Όταν έχεις πράξει κάποιες αμαρτίες στη ζωή σου και έχεις μετανιώσει, έχεις εξομολογηθεί, Ναι. δεν τις θέλεις, δηλαδή δεν πρόκειται να τις ξανακάνεις, ας το πούμε. Πού είσαι τόσο σίγουρη? Γιατί- Έχεις προγραμματικό? Όχι, αλλά το έχω βάλει μέσα μου ότι δεν πρόκειται τέτοια πράγματα να ξανακάνω. Να το βγάλεις από μέσα σου και να πεις, Κύριε, αν εσύ θες. Ναι. Εάν σε αφήσει η χάρη του Θεού, τη χειρότερη αμαρτία τη διαπράττεις δημόσια. Λέει ένας Άγιος Παπούλης. Δημόσια κιόλας, γιατί σου φεύγουν τα φρένα. Ναι. Από όλα αυτά. Θέλω να πω και μετά όμως δεν μπορείς να την ξεχάσεις. Δηλαδή εντάξει, μπορείς να Α, συγχωρέθηκες, αλλά ευτυχώς που υπάρχει και η μνήμη για να σου θυμίζει την δεν κατάδια σου. μπορείς, ναι. Ευτυχώς Δηλαδή, που είναι υπάρχει κάτι η μνήμη. Καλό φυσιολογικό. είναι που υπάρχει η μνήμη. Ναι, είναι φυσιολογικό, το κάνει ο Θεός αυτό για να μην υπάρχει κίνδυνος υποτροπής ή επανάληψης της ιδίας αμαρτίας. Καλό είναι αυτό. Η φαντασία θα παραμένει μέχρι να μπούμε στον τάφο αυτού που πράξαμε. Εμείς να κοιτάξουμε να μην ξαναπέσουμε. Εντάξει. Τώρα όταν ο άνθρωπος λιώνει μέσα στην αγάπη του Θεού, αυτά που περιγράφουν οι ασκητές και τον αγκαλιάζει το άκτιστο φως του Θεού και βλέπει τη δόξα του Χριστού κτλ., δεν υπάρχει τίποτα να τον απασχολήσει τέτοιο, γιατί έχει αλλάξει πια ο άνθρωπος. Έχει γίνει Χριστός κατά χάρη και μετοχή, όχι κατά φύση, γιατί η καταφύση είναι κονιορτός, είναι σκόνη, είναι τίποτα. Αλλά σε αυτές ειδικά τις καταστάσεις δεν υπάρχει μνήμη των αμαρτιών, αλλά στις καταστάσεις τις άλλες, ας πούμε, ναι, που είναι έξω από αυτές τις καταστάσεις που περιγράφουμε, δηλαδή στην καθημερινή μας ζωή κτλ. Είναι πολύ χρήσιμο να θυμόμαστε τις αμαρτίες μας για να μην. Όχι με απελπισία όμως, γιατί και αυτό είναι άλλο πάλι. Είναι ο πόλεμος των ψευδοενοχών. Άλλο ο πόλεμος των ψευδοενοχών. Γιατί έχουμε πολλούς πιστούς οι οποίοι υποφέρουν από πόλεμο ψευδοενοχών, ψεύτικων ενοχών δηλαδή. Αυτό που λέμε ο διάβολος στην τρίχα την κάνει τριχιά. Λοιπόν, άλλη κατάσταση αυτό. Αλλά να έχουμε μια υγιή μνήμη των όσων πράξαμε είναι καλό γιατί μας φρονηματίζει. Η μνησικακία είναι αμαρτία, αλλά παίζεται στο πνευματικό κόσμο. Είπατε όμως ότι δεν κολλάζεται κάποιος όταν έχει αυτό το πνευματικό πόλεμο. Εγώ είπα ότι άλλο ο λογισμός και άλλο η πράξη της μνησικακίας. Από λογισμούς μνησικακίας υποφέρουμε πάρα πολύ όλοι μας και ξέρετε η μνησικακία, ειδικά τώρα που μνημόνευσε εδώ η αδελφή μας, είναι ένα πάθος πολύ δυσκολοπολέμητο. Για να απαλλαγείς θα αφήσεις αίμα. Καταλάβατε, είναι πόλεμος του πάθους αυτό. Και ναι, θυμάσαι, ας πούμε, τι σου είπε ο άλλος και τα λοιπά, είσαι μόνο στο δωμάτιο και βρίσκεις απαντήσεις να του πεις. Παίζει και σκέτς κιόλας. Σας έχει τύχει αυτό. Αυτά που δεν είπατε, ναι, όταν ήταν ο άλλος μπροστά, τα λέτε από πίσω. Και θα του έλεγα αυτό, να, ναι, και μετά πας και κάθεσαι και είσαι ευχαριστημένος κιόλας. Το απάντησε. Ναι, αλλά ο άλλος λείπει όμως. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι μνησικακία. Η μνησικακία είναι και απλώς που σκέφτεσαι αυτό που σου έκανε ο άλλος. Όχι Ναι. που θέλεις. Και αυτό που σου έκανε ο άλλος το σκέφτεσαι, βέβαια. Και γιατί να μην το απαντήσω έτσι, ναι. Εγώ τώρα μου έλεγε αυτό, λες τι έλεγε εκείνος. Και εσύ λες, απαντάω αυτό, να. Ναι, και ευχαριστιέσαι. Πάντως το απάντησα. Λες, καημένε, που βρίσκεσαι. Δέρεσαι από τους λογισμούς. Ο ήρεμος ο άνθρωπος του Θεού, τι έλεγε. Ποιος Άγιος έλεγε ότι. Να του λέγανε να σου φερθεί έτσι. Παιδάκι μου, λέγομαι ένας λάκκος με βρωμόνερα. Πού θα πάει να χτίσει ο άλλος, ακούτε ο Άγιος για τον εαυτό του. Ναι. Στο λάκκο με τα βρωμόνερα θα πάει. Λοιπόν, ήρθε, έφτιαξε στο λάκκο με τα βρωμόνερα, τουλάχιστον ανακουφίστηκε. Αυτό είναι. Δεν υπάρχει κόμπλεξ εδώ. Το κόμπλεξ είναι το τουπέ και η πόζα, είναι η φαντασία που έχει ο καθένας για τον εαυτό του. Κατάλαβες. Ο Άγιος, όταν έχει πιάσει πάτο, σου δίνει ο άλλος μια κλωτσιά, πας παραπέρα. Άλλος μια κλωτσιά παραπέρα. Άλλος μια κλωτσιά παραπέρα. Ο υπερήφανος στέκεται εδώ. Δεν είναι κάτω στο πάτωμα. Άμα πέσει από εδώ, σκάει με πολύ μεγάλο κρότο και άντε να συναρμολογηθεί μετά. Αυτό σημαίνει υψηλή ιδέα περί αυτού. Ναι. Πάτερ, η βλασφημία συγχωρείται γιατί κάποτε ένας με είχε ρωτήσει, είχε ένα πρόβλημα, είχε βλασφημίσει κάποτε το Άγιο Πνεύμα. Μάλιστα. Όπως βλασφημάνε τον Χριστό. Και επίσης άκουσα την Εκκλησία, λέει, άκουσα ότι δεν εννοεί αυτό. Το Άγιο Πνεύματος
Δεν συγχωρείτε. Αλλά λέει πάω χαμένος, έλεγε πάντα. Όχι, όχι. Δεν ήξερε να το απαντήσω. Ναι, η βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος είναι η αμετανοησία. Το να μην θέλεις να μετανοήσεις. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Κάποτε ένας ποιος βλαστημάει κατά του Αγίου Πνεύματος. Δέστε. Ο γέροντάς μου κάποτε υπηρετούσε, πήγαινε και κοινωνούσε τους καρκινοπαθείς σε τελευταίο στάδιο, πρέπει να σας το έχω ξαναπεί αυτό, στο νοσοκομείο Μεταξά, στον Πειραιά. Λοιπόν, εκείνη την ημέρα θα κοινωνούσε 2 γεροντάκια στο τελευταίο στάδιο. Λοιπόν, πάει στον πρώτο, τον βλέπει τον ιερέα, λέει, τι ήρθες παπά εδώ, αυτό στο τελευταίο στάδιο. Λέει, παιδάκι μου ήρθα, λέει να κοινωνήσεις. Δέστε τώρα, ο Χριστός τον επισκέπτεται, λίγο πρωτού φύγει. Ήρθα να κοινωνήσεις. Λέει, δεν θέλω, φύγε εσύ και αυτά που έφερες μαζί σου. Εγώ, προσέξτε, αν μου δίνε αυτός που λες Θεός άλλη τόση ζωή, έτσι θα ζούσα όπως έζησα και μου άρεσε, τη στράγγιξα τη ζωή του, λέει. Είμαι πολύ ευχαριστημένος έτσι όπως έζησα. Αλλά όμως με παίρνει, γιατί δεν έχω άλλη ζωή, γιατί δεν έχω. Και το αισθανόταν αυτό που έλεγε. Ο παππούλης έτσι δεν περίμενε τέτοια αντιμετώπιση και κάθισε πάρα δίπλα και έκανε λίγο κομποσκίνη. Έτσι. Να τον φωτίσει ο Θεός, τι να του πήρε, να ηρεμήσει και ο άνθρωπος, γιατί ήταν σε κατάσταση να φύγει και οριόταν. Να και αυτοί οι μαύροι εδώ που ήρθαν δίπλα μου, λέει τι είναι, έβλεπε τους δαίμονες αυτός. Λοιπόν, αφήστε με, το αφήστε με ξεψύχησε. Σου χτύπησε ο Χριστός στην πόρτα τελευταία στιγμή και να η βλαστημία για το Αγίου Πνεύματος. Πάει δίπλα σε ένα άλλο παππούλι τώρα. Και αυτό στο τελευταίο στάδιο. Αυτός δεν είχε ούτε συγγενείς ούτε φίλους κτλ. Και φαινόταν πως δεν επικοινωνεί με το περιβάλλον. Και πάει και του φωνάζει στο αυτί. Παππούλη, είμαι εδώ για να κοινωνήσεις. Θες να κοινωνήσεις? Τίποτα ο παππούλης. Παππούλη, εκκλησιαζόσουνα? Τίποτα ο παππούλης. Καμιά αμαρτία του λέει έκανες? Τίποτα ο παππούλης. Τι να πω. Του λέει στο αυτί, παππούλη, μετάνιωσες, του λέει, για αυτά που έκανες. Και τότε είδε ένα δάκρυ που έτρεχε. Εδώ. Οπότε κατάλαβε ο ιερεύς ότι κατάλαβε. Ο ασθενής τον κοινώνησε, τον μεθέναβε και μετά από μισή ώρα έφυγε. Να 2 άνθρωποι, ας πούμε, στο χείλος. Ναι. Για την άλλη ζωή και δες το ένας αμετανοησία και ο άλλος αμέσως. Αυτή είναι η βλαστημία κατά του Αγίου Πνεύματος. Το να μην θέλεις να μετανοήσεις. Θέλετε να λύσουμε τη σύναξη για κάποιους που θέλουν να φύγουν και όσοι θέλουν να παραμείνουν να συνεχίσουμε. Θέλετε? Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασιν ζωήν χαρισάμενος. Όσοι θέλουμε συνεχίζουμε.